σ' αγαπώ. Αν είσαι ένα αστέρι, να μην χαθείς ποτέ, γιατί μετά η νύχτα θα γίνει 2 κομμάτια. Ο Χρήστος είναι κοντά μας από την Κρύα Βρύση. Αφιερώνει στην Ελένη, που πάντα την έχει στο μυαλό του και πάντα θέλει να την ξαναδεί. Προσπαθούσα στο να αναλογώ εντάξει και να βάλω τη ζωή μου σε μια τάξη. Αντικείμενα δικά σου κι ό,τι άφησες εδώ, μια κούτα ξεχασμένα από καιρό. Είχες φύγει, δεν με πείραξε, θυμάμαι. Σου είχα πει, θες να φύγεις εγώ.